είναι ένα φρικτό τέρας που καταβροχθίζει χωρίς σύκτο τους αδύναμους. Η μοναξιά και η αποξένωση οδηγούν κάθε χρόνο δεκάδες ανθρώπους στην αυτοκτονία. Γι' αυτό έχει δημιουργηθεί η τηλεφωνική γραμμή συμπαράστασης «Η ζωή είναι γλυκιά». Νιώθεις μόνος, νιώθεις απελπισμένος, σκέφτεσαι να κρεμαστείς, να πέσεις από το παράθυρο, να πιείς ακουαφόκτε. Πριν το κάνεις, πάρε μας, γιατί η ζωή είναι γλυκιά. Εμπρός, τηλεφωνική γραμμή, η ζωή είναι γλυκιά. Εμπρός, δεν σας ακούω καλά. Έχω φτάσει στο απροχώρητο. Κρατάω περίστροφο. Έχω το δάχτυλο στο σκανδάλι. Πέστε μου τι πρέπει να κάνω. Αχ, δεν σας ακούω καλά. Πατήστε το κουμπί. Να το πατήσω, είπατε. Πάει ο άνθρωπος. Πατήστε το καλέ. Δεν ακούω τίποτα. Έχει πρόβλημα τεχνικό. Εμπρός. Ναι. Τώρα ή αυτοκτόνησε ή έπεσε η γραμμή. Για την πρώτη περίπτωση Θεός χωρέστον. Καλησπέρα, Τερέζα. Καλησπέρα, Πιέρ. Άργησα λιγάκι, το γνωρίζω. Αλλά καταλαβαίνεις, είχαμε χριστουγεννιάτικο δείπνο στο σπίτι. Πεθερικά, παιδιά. Μέχρι να ξεπλέξω από όλους αυτούς. Αχα. Δεν πειράζει, Πιέρ, λίγο. Δικαιούμεθα κι εμείς λίγη καθυστέρηση χρονιάρα μέρα. Ας περιμένουν και λίγο απελπισμένοι. Είχαμε τίποτα τηλεφωνήματα. Μπα, δεν πήρε κανείς. Λίγο να ξέχασα. Πήρε ένας πριν πεις. Και τι έγινε. Δεν ξέρω. Δεν κατάλαβα, δεν ακουγόταν καλά. Αλλά μάλλον κρατούσε περίστροφο. Γιατί μετά ακούστηκε ένα μπαμ και έπεσε γραμμή. Και καπούτ. Αφού σου λέω δεν άκουγα καλά, δεν κατάλαβα. Άμα κρατάει πιστόλι, πέστα. Και μια σου δέκα που κρατάει πιστόλι είναι πάνω και κάτω. Γιατί είναι και μερικοί που πατάνε κατά λάθος στη σκανδάλη. Αλλά δεν προλαβαίνουν να το μετανιώσουν, γιατί οι σφαίρες δεν γυρίζουν πίσω. Το καλύτερο είναι με τα δηλητήρια. Αυτοί προλαβαίνονται, γιατί και να το έχει εκεί με μια πλησούλα καθάρισε. Ναι. Και εγώ στους δηλητηριασμένους έχω μεγάλη επιτυχία. Και στους περασμένους, πριν κάνουμε στον εννοώ. Ναι, αλλά είναι ανάλογο και με τον άνθρωπο. Γιατί είναι για μετάπιστη. Του μιλάς του άλλου, του λες βρε καλέ, μου βρε χρυσέ, μου βρε η ζωή είναι γλυκιά. Τίποτα αυτός. Τι φτάνεις εκεί. Βλέπω δαντάκια για τους λεπρούς της Τζακάρτα. Ο ερυθρός σταυρός, βέβαια, μου ζήτησε να έχουν 3 δάχτυλα. Γιατί 13. Είδατε, δεν κατάλαβα κι εγώ. Δεν θα ήταν καλύτερα να είχαν μόνο αντίχειρα, όπως τα χαρτιά του box. Έτσι θα τέριαζαν σε όλα τα δάχτυλα. Γιατί τώρα κάθομαι εδώ και βλέπω 3 δάχτυλα, αλλά όταν θα φτάσουν εκεί μπορεί να μην έχουν καθόλου δάχτυλα. Τα γάντια. Καλέ, όχι, λεπροί. Δεν πειράζει, Τερέζα. Σημασία έχει τι κάνετε την καλή την πράξη. Μόνο Χριστούγεννα είναι. Αχ, ναι, βρε Τερέζα. Δεν προλάβαμε καν να ευχηθούμε καλά Χριστούγεννα. Αχ, τώρα να ευχηθούμε ή μετά στις 12. Και δεν ευχόμαστε τώρα, μουσικό. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα, Τερέζα. Καλά Χριστούγεννα, πια. Σου έχω και ένα δωράκι. Δωράκι. Ναι, βέβαια. Δεν ξέρω αν θα σ' αρέσει. Άμα το διάλεξες εσύ θα μ' αρέσει σίγουρα. Δεν το διάλεξα όμως. Το έφτιαξα μόνη μου. Μήπως είναι κέικ. Όχι. Μήπως είναι πουτίκα. Όχι. Δεν τρώγεται. Όντως δεν τρώγεται. Δεν σου άρεσε. Όχι. Του αντίου, μου αρέσει πολύ. Θεωρώ καταπληκτική την ιδέα σου να μου φτιάξεις μια τόσο πρωτότυπη σφουγγαρίστρα. Δεν είναι σφουγγαρίστρα. Είναι γυλαίκο.
Γυναίκος που κάνεις, Γυναίκα. Α, ναι, να οι τρύπες. Ωραία, πολύ βενετσάτο. Και ξέρεις, είναι πολύ πρωτότυπο. Δεν θα δεις κανέναν άλλο που φοράει. Αυτό είναι σίγουρο. Και είναι και πολύ χρήσιμο. Α, βέβαια. Πάντοτε έλεγα ότι μου λείπει έτσι κάτι πρόκειο και ευκολοφόρο το να το ρίχνω πάνω μου όταν βγάζω τα σκουπίδια. Βέβαια το έπιασε ένα κουδουρού, δεν ξέρω αν θα σου κάνει. Έβαλεσέ το. Πρέπει. Τι μου ήρθε? Καλέ, μήπως είναι λίγο κοντό. Από εδώ ναι, αλλά από εκεί. Είναι λίγο κοντό από την άλλη μεριά. Ναι, αλλά εγώ είμαι κοντός κάτι τις δύο. Είναι λίγο μονόσικο, αλλά δεν πειράζει, διορθώνεται. Πώς, άμα γέρνω έτσι. Διορθώνεται στο πλήσιμο γιατί ξεχυλώνει. Θα πληρούμε το μισό. Απλά μετά στο στέλνω. Α, μάλιστα. Γιατί κιόλας. Σε αυτούς αρέσει. Είναι κάτι διαφορετικό, δεν έχει ξαναγίνει κάτι. Ξέρεις, Τερέζα μου. Ωραίο. Αλλά σου έχω και εγώ ένα δωράκι. Αλήθεια, πού το. Κλείς τα μάτια σου. Να τα κλείσω, πώς θα το δω. Θα σου πω να τα ανοίξεις, βρε. Έλα, κλειστά. Με το ένα. Με το δύο. Με το τρία, άνοιξε τα. Τι έχεις να πεις? Θα τα πει τη μαστίχα. Σε ξάφνιασα λίγο, Λίγο. Ξέρεις, βασανιζόμουν ένα καιρό για να ζωγραφίσω κάτι που να προτείνει κριτικά την προσωπικότητά σου. Και βρήκα το γουρούνι. Εσύ δεν είσαι το γουρούνι. Όχι, εσύ είσαι κοπέλα. Και αυτή μοιάζει κάπως με γουρούνι. Ναι, την έχω κάνει λίγο πιο βαθιά από σένα. Σαν μια αναφορά στις καλονές που ζωγράφισε ο Ρενουάρ. Σε αρέσουν αυτές οι χοντροκόλες. Όχι, αλλά μου αρέσει ο Ρενουάρ. Δεν λέω, καλός ήταν. Αλλά τις γυναίκες τις έκανε κάπως φακλάνες. Γι' αυτό μου αρέσει ο Ρενουάρ. Αλλά σε βλέπω λίγο απογοητευμένη. Όχι, εντάξει, αλλά ήταν ανάγκη να φτιάξει ένα πίνακα με γυμνό. Μα το γουρούνι φορά σλιπάκι. Και χάθηκε ο κόσμος να φοράω κι εγώ ένα μπικινάκι. Άρα, Τερέζα, και τι σε πειράζει το κοινό. Οι αναείς προσέχουν το κοινό. Αυτοί που ξέρουν από τέχνη. Προσέχουν το γουρούνι. Όχι, προσέχουν την όλη σύνθεση. Τέλος πάντων, πάντως καλύτερα που το είδα τώρα. Γιατί? Για να το κρύψω. Γιατί να το κρύψεις? Αργότερα θα έρθει από εδώ η ξαδέρφη μου η Ζωζέ. Καλύτερα να μην το δει. Γιατί να μην το δει? Γιατί είναι αδαής. Έχεις μια τόσο αμόρφωτη ξαδέρφη? Αχ, άστα, αυτό το κορίτσι υπήρξε πολύ άτυπο στη ζωή του. Έμεινε ορφανή από πολύ μικρή και μεγάλωσε στα ιδρύματα. Στα 16 κιόλας παράτησε το Λύκειο γιατί ακολούθησε ένα τσίρκο όταν ερωτεύτηκε του σκηνοβάτη. Αλλά μετά από 2 χρόνια ο σκηνοβάτης πάπαρα. Τι, μέσα από το σκηνή? Όχι καλέ, του μαγείριψε η Ζωζέ τα άγρια μανιτάκια και πήγε από δηλητηρίαση. Τόση ατυχία. Τόση και ακόμα περισσότερη. Γιατί στην κηδεία κιόλας ερωτεύτηκε τον παπά. Αυτό δεν είναι ατυχία, αυτό είναι τύχη. Ναι, αλλά μετά από 3 μήνες πάπαλα και ο παπάς. Του φτιάξε και αυτού μανιτάκια τώρα πρώτα. Τι το πού και ο παπάς? Ναι, και τώρα έχει μπλέξει με ένα τομάρι που τη βασανίζει. Καημένη, Ζωζέ. Άσε, θα το πάρω εγώ. Η ζωή είναι γλυκιά, παρακαλώ λέγεται. Δεν νομίζω. Παρακαλώ. Λέω, ποιος σας είπε πως η ζωή είναι γλυκιά? Εκατοντάδες φίλοσοφοι το έχουν πει. Το λέμε κι εμείς ως οργάνωση συμπαράσταση. Αχ, δεν ξέρω αν αυτοί οι φιλόσοφοι είχαν περάσει παραμονή Χριστουγέννων μόνοι τους. Μην το λέτε. Όλο και κάποιος θα έχει περάσει. Αυτά συμβαίνουν και στις καλύτερες οικογένειες. Φανταστείτε εγώ που είμαι και από κακή οικογένεια. Ελάτε, μην απελπίζεστε. Μα δεν καταλαβαίνετε τι σας λέω. Είμαι ολομόναχος παραμονή Χριστουγέννων. Μαμά, παπά δεν έχετε. Με ρουχισμένο. Αδέρφια, ξαδέρφια, συγγενείς. Με ρουχισμένο.
Φίλους, γνωστούς, ένα γείτονα. Με έχουν γεσμένο. Κάποιον που να μην σας έχει χέσει. Δεν έχω κανένα. Έτσι μου έρχεται να πιω δηλητήριο. Ωραία, για δηλητήρια σε πάει. Α, εντάξει, εύκολο. Έχετε δηλητήριο εκεί κοντά σας? Όχι, αλλά μπορώ να καταπιώ όλο το μπουκάλι του απερπαντικού των πιάτων. Τζαμπακόπους, αγαπητέ μου, δεν θα καταφέρετε τίποτα. Το πολύ πολύ να πάθετε μια έντονη διάρρεια. Και έτσι να το σχέσετε εσείς όλους. Μα είναι πολύ δραστικό το δικό μου απερπαντικό. Τι απορριπαντικό έχετε? Το νέο φέρι. Και θα καπτονίσετε με νέο φέρι. Βέβαια. Εδώ σου λέει μια σταγόνα, καθαρίζουν ολόκληρη τα ψάρια στη Βιλαρίβα, στο Βιλαπαχό Κομπατρίκου. Και δεν θα καθαρίσει εμένα. Μην πιστεύετε τα ψέματα της διαφήμισης, αγαπητέ μου. Κανένα απορριπαντικό δεν μπορεί να σας ξεκάνει. Λέτε να πιω Άζαξ Ούλτρα. Τι να πείτε? Άζαξ Ούλτρα, καλέ. Το Άζαξ Ούλτρα, το Άζαξ Ούλτρα είναι καινούριο επαναστατικό. Αυτό που πετάνε τους κουβάδες στον αέρα. Μην είστε κουτούλης, αγαπητέ μου. Κανένα απορριπαντικό δεν είναι τόσο δραστικό. Μα αυτό έχει διπλάσιο αμμονιαζόλ. Μα δεν παθαίνει κανείς τίποτα με λίγο αμμονιαζόλ παραπάνω. Μόνο με ακουαφόρτε. Έχετε ακουαφόρτε? Αχ, όχι. Τότε μην το συζητάτε. Είστε καταδικασμένος να ζήσετε. Γι' αυτό δείτε το πιο αισιόδοξα. Μα σας λέω, είμαι μόνος. Μα έχετε εμάς παρέα. Από το τηλέφωνο, τι να σας κάνω. Μήπως να έρθετε εκεί να τα πούμε από κοντά που είσαστε. Όχι, λυπάμαι, αυτό δεν γίνεται. Το απαγορεύει ο κανονισμός της οργάνωσης. Και δεν μπορείτε να κάνετε μια εξαίρεση για ένα κακομοιρούλη σαν και εμένα. Να, θα ζαρώσει σε μια γωνίτσα και δεν θα συνοχλώ, δεν βγαίνω πολύ τόπο, ξέρετε. Όχι, όχι, λυπάμαι, δεν γίνεται, μην το συζητάτε. Τότε κλείστε το τηλέφωνο και αφήστε με μόνο μου. Εγώ πάλι θα κάνω με τον πόνο μου. Μα δεν είστε μόνος σας. Είμαστε εμείς κοντά σας. Όχι, κοντά του, σας ακούω σχεδόν έξω το Παρίσι. Όχι, στο κέντρο του Παρισιού είμαστε, στη Μονμάρτη. Λίγο έξω το Μονμάρτι σας παίρνει. Δεν ακούω καλά. Ακριβώς είστε. Λομπάρτι 37. Όχι, ευχαριστώ πολύ, έχω αρέσει να φύγετε. Πιστεύω αυτό που έπαθα. Με ξεγέλασε και του δώσα την διεύθυνση. Αυτός που μπορείς μίλαγα μαζί του. Έρχεται καφούτος εδώ, γιατί εγώ του είπα που είμαστε. Είμαι βλάκας, είμαι ηλίθιος, είμαι ζών. Έλα τώρα, πια δεν πειράζει. Δεν πειράζει που είμαι ζών. Όχι, δεν πειράζει, παίρνω στη διεύθυνση. Και που είσαι ζώο δεν πειράζει, αλλά δεν πειράζει, παίρνω στη διεύθυνση γιατί σε εξαιρετικές περιπτώσεις το επιτρέπει η οργάνωση. Να ήταν μια εξαιρετική περίπτωση να πω ναι. Ναι, ήταν με τη δουλειά στο λαιμό, με το πιστόλι στο κρόταφο. Εντάξει. Αλλά με ένα απλό Άζαξ Ούλτρα για παντόματα, όχι. Καλέ, δεν είναι μόνο για πατώματα το Άζαξ Ούλτρα. Κάνει και για άλλες επιφάνειες. Ρώτα εδώ τις κυρίες, τις κοκκυρές, κάνει και για άλλα. Δεν είναι το πρόβλημα μας το Άζαξ Ούλτρα, Τερέζα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτός έρχεται εδώ και δεν μπορούμε να τον έχουμε στα πόδια μας. Έχουμε και δουλειές. Καλή σιγά, δεν έχουμε και τόση δουλειά. Έτσι το λέω. Ήθελα και το είπα. Άσε, θα το πάρω εγώ. Φλέξω. Μας και αυτοκτονήσει κανένας. Η ζωή είναι γλυκά, παρακαλώ λέγεται. Καλησπέρα και καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, κυρία μου. Εγώ βασικά σας πήρα για να σας χαιρετήσω. Γνωριζόμαστε. Όχι, αλλά κάποιον πρέπει να χαιρετήσω κι εγώ. Ξέρετε, περνάω τα τελευταία μου Χριστούγεννα σε αυτόν τον κόσμο. Σκοπεύετε να αυτοκτονήσετε? Όχι, αλλά έχω καλπάουσα λευκαιμία. Α, ωραία. Ωραία που έχω καλπάουσα λευκαιμία. Όχι, δεν καταλάβατε. Θέλω να πω ωραία που δεν θέλετε να αυτοκτονήσετε. Που έχετε το θάρρος να έρχεστε σε επαφή με ανθρώπους ενώ είστε με το ένα πόδι στον τάφο. Θέλω να πω ότι η ευκαιρία σας να καπάζει. Τι να σας πω, μου δίνετε πολύ κουράγιο. Με τη γόντις μας. Ξέρετε όμως, θα ήθελα μια χάρη. Παρακαλώ, σας ακούω. Να, θα ήθελα μια τέτοια στιγμή να ευχηθώ καλά Χριστούγεννα σε μια γυναίκα. Πολύ ευχαρίστως. Σας δίνω τη συνεργάτητά μου. Μισό λεπτό. Ένα μαλλί. Λίλα, πάρ' το τώρα. Εμπρός. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, γλυκιά μου. Πώς σε λένε? Με λένε Τερέζα. Τι χρωμοκύλο το φοράς? Ορίστε. Τι χρωμοκύλο το φοράς? Τι σημασία έχει? Μα πες μου, εγώ αύριο μεθαύριο πεθαίνω. Πες μου τι χρώμα έχει το κιλοτάκι σου. Και το γουνάκι σου τι χρώμα είναι? Παρτών. Πες μου, ρίξε κόλλο τι χρώμα έχει. Το κομμάτι σου, σου γαμίσω τα ύφαλα. Λέγε μωρή πουτάνα.
κύριε, γιατί μας απασχολείτε? Ας το τηλέφωνο, παλιά αδερφάρα, και θα δω την άλλη πηγαμιόλα. Είστε ανώμαλος. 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 Να, ανώμαλε. Τι λόγια! Να δεις που δεν θα το κρίνει ο ανώμαλος και θα μας κρατάει την καρδιά απασχολημένη. Ανήκω. Άσε, μην ανοίξουμε. Μπορεί να είναι αυτός που το έδωσα σαν ηλίθιο στη διεύθυνση. Ανήκω να είναι ξαδέρφη, Ζωζέ. Λες. Τέτοια ώρα είπε ότι θα έρθει. Καλά είπα να μην ανοίξουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Η Μαντάμ Ταγκαλάκοβα από πάνω. Καλησπέρα, Μαντάμ Ταγκαλάκοβα από πάνω. Καλά Χριστούγεννα. Επίσης, καλά Χριστούγεννα. Επίσης, να έρχεται. Τι να έχουμε? Καλά Χριστούγεννα, δε. Α, ναι, καλά Χριστούγεννα. Δώρο. Θέλετε και δώρο? Όχι, Μεσσία Πιέρ. Εγώ έφερα δώρο από πατρίδα μου. Α, είχατε πάει στην πατρίδα σας. Όχι, από πέρσι το έχω. Έτος δεν πήγα πατρίδα μου. Και πώς δεν σας ακούγαμε από πάνω τόσες μέρες. Έχω κάνει παρκέ, τσουλάω πάνω σε πατάκια. Και κάτι ρητά παντού παρακαλάμε κάθε τόσο. Έπεφτα κιόλας. Γλίστρα, φρούτα. Φρούτα. Απρόβητα, ναι. Δώρο, πάρει. Γιατί εγώ. Ας το πάρω. Όλα δώρα σήμερα. Καλό. Πολύ ωραίο. Shake shot. Πού? Πού? Του αίμα σου. Στο κεφάλι, ναι, πολύ. Α, πάει και με τον κιλέ. Τις απόκριες καλά είναι. Σέιξα, θα παίρνω σέικι. Έτοιμο στην πατρίδα μου. Άμα το βάλεις μπρος, είναι καρά. Άμα το βάλεις πίσω, είναι λύπη. Και αν δεν το κάνεις τελείως? Καλέ, όχι. Είναι πολύ ωραίο δώρο, καλή μου. Δώρο να φάτε. Να φάμε το ταμπέλο. Καλύτερα. Ή σοκολατάκια να φάτε. Έφερα και σοκολατάκια. Σοκουρίστε. Και αυτά από πέρσι είναι. Όχι, φρέσκα. Μου το στείλουν από πατρίδα μου. Πάρε. Πάει, Πιέρ, δεν ακούστε λίγο να είναι καλά. Προηγούνται κυρίες. Πάρε ένα. Δεν ξέρω και τι να πρωτοδιαλέξω. Όλα δεν με σπάσει, όχι. Θα και με Πιέρ. Όχι, δεν με πειράζει, ας τα φάει όλα Τερέζα. Έτσι ένα θα πάρω. Πάρε ένα. Και λίγο δίνεται γιατί. Πότε ξεκίνησε? Τώρα ξεκίνησα χθες. Μάσα, ντε μάσα. Σπάρο. Στερούμε, αλλά δεν πειράζει, αφού σας αρέσουν τόσο. Είναι ευχαριστώ. Παράδοση στο πατρίδα μου, χειροποίητο. Φαίνεται. Το πλάστη, το χάρτη στο μασκάι του. Γιατί το κάνεις στο βοσκά? Είναι το έτοιμο, δε. Και αυτή τι χαρακτηριστική εσάς το μασκάι του. Το έλετε πρώτα το σακαροπλάστη. Είναι όλο αγνό, αγνά υλικά. Συνθετικό κακάο, μαργαρίνη, γλυκόζι. Τόσο αγνά. Και λίγο βυσμούτιο για να συντηρείτε. Α, το βυσμούτιο είναι που μυρίζει τα σκαλίλα. Εντάξει, αφήσω εδώ, φάτε μετά. Να μην σας απασχολούν άλλο. Να τα βλέπω να το πάνε. Δεν με απασχολείτε καθόλου. Ναι, αλλά δεν θα ήταν καλύτερο να πάτε στο σπιτάκι σας, να αναπολύσετε την πατρίδα σας με την ησυχία σας. Τι να αναπολύσω? Τι έχετε, βουνά, κάμπους. Α, μη λέτε κάμπους, στενοχωριέμαι. Γιατί καλέ? Είχε βγει το γαμπρό μου στο κάμπο στο τέρισμα. Κατά μεσημέρι ο γαμπρό μου κουράστηκε. Ξάπλωσε στο στάκι να τον πάρει και όπως κοιμόταν, περνάει τεριστική μηχανή και τον τέρισε μαζί με στάκια. Ω, τρομερό! Μεγάλο τρομερό! Αυτό παράτε να βράκι και πίνετε. Τι, γιατί με κόβουνε? Λυπάμαι πολύ για το γαμπρό σας πάντως. Θα καθόμουν ευχαρίστως μαζί σας να το συζητήσουμε, αλλά
Ζοζέπ, αργότερα να το πούμε. Καλή ιδέα σας, αργότερα να έρθετε. Πολύ αργότερα. Ναι, αργότερα που θα είμαστε πιο ξένιαστοι, πιο ξεκούραστοι. Το μπορεί να μην είμαστε εδώ. Άντε, γεια σας, μέχρι στο παρόν, γεια σας. Γεια σας, καλά Χριστούγεννα. Терέζα, δεν ταυτίστηκες. Αχ, δυστυχώς το κατάπια. Και ζεις ακόμα. Φαίνεται δεν έχει περάσει ακόμη το φυσιμούτιο. Αχ, ωραίο δώρο πάντως. Μπορεί να είναι καλύτερο από το άλλο. Να δω και εγώ. Λες εμένα, είναι ακόμα αυτός ο ανώμαλος στην γραμμή. Ναι. Τι σου κάνω, Τερέζα μου. Τι σου κάνω, μάνα μου. Έλα, μανάρα μου. Πάρτα, μωρή άρρωστη. Ακόμα τα διαλύεται αυτός. Ανοίγω. Τι έπαιξε καλή σου που την κάνε. Δεν κάνω τότε. Ποιος είναι την κάνει καλέ. Ο Φελίξ. Θέλει να το σκοτώσει. Πάλι. Τι το πιάνεις, φέρνει το μάνα μου το κερί. Να σας συστήσω. Από εδώ η ξαδέρφη μου, η Ζωζέτ. Χαιρμοντές, χαίρομαι πολύ. Αχ, και εγώ θα χαιρόμουν, κυρία μου, αλλά βλέπετε στην κατάστασή μου. Αχ, ξαδέρφη, μαύρα Χριστούγεννα, καθημερινά μαύρα Χριστούγεννα. Άντε, δεν είστε καλοί μου. Τι να ηρεμήσω, καλέ. Όλος είναι απέναντι στο μπαρ και φυλάει καραούλη με ένα περίστροφο στο χέρι που δεν θα βγω από εδώ να μου την ανάψει. Έχει περίστροφο Φελίξ. Ναι. Ο παπάς έχει περιστροφό. Ποιος παπάς, καλέ, τώρα ο παπάς. Ο παπάς έφερε τα μανιτάρια και μας άφησε χρόνο. Θεός χωρίς την τσιπούλακα. Καλό άλλο την κυνηγάει ο Φελίξ. Και γιατί δεν τον ετέζει κι αυτό μια τηγανιά μανιτάρια. Καλέ, το έχω φτιάξει. Δεν το έχω φτιάξει. Και μανιταρόπιτα και μανιταρόσουπα και σουβλία μανιτάρια και μανιταροκεφτέδες και απ' όλα. Αλλά δεν το πιάνει τίποτα. Άμα δεν το πιάνει το πρώτο μανιτάρι, γιατί δεν το βοηθάτε κι εσείς λίγο το πράγμα. Καλέ, του ρίξα υποτικό φάρμακο στη μανιταροσαλάτα. Και τίποτα. Η μόνη επίπτωση ήταν ότι του έφερε μια έντονη ερωτική διέγερση και είδε το αποτέλεσμα. Αχ, καημενούνα μου, είσαι άτυχη μου, πολύ άτυχη. Είμαι η πουτάνα, είμαι. Δυο άντρες έχασα τόσο καλούς. Και αυτό που θέλω να τον χάσω να μην μπορώ. Μα γιατί αυτός ο Φελίξ έχει βάλει σκοπό να σας ξεκάνει. Νομίζω ότι τον απατάω. Ότι είμαι ικανή εγώ να το δω στον πρώτο τυχόν άντρα που θα βρεθεί μπροστά μου. Εμένα δεν είσαι ένας άνθρωπος, εσύ δεν ξέρεις. Καλά, πώς δεν το ξέρω, πίκιος όλοι δεν είμαστε. Ζωζέτ υπήρξε πάντοτε υπόδειγμα ηθικής. Εγώ όταν είμαι με έναν άντρα, κύριε Πιέρ, είμαι μαζί του. Δεν πάω να εμφανιστεί μπροστά μου ο Ρίτσαρντ Γκίρ, είμαι γυμνός. Με ένα βρεμένο μακρό φανελάκι να διαγράφει τις καπήλες του στήθους και τα στιβαρά του μπράτσα. Και το μπλουτζίν του Θεού να διαγράφει τα πλούσια προσόντα του και τα σφιτά του πόδια. Εγώ θα τον περιφρονήσω και θα μείνω μπροστά στον άντρα μου. Έτσι όπως τα λες είναι. Αυτό δεν μου φαίνεται σαν να είμαι καμιά κουτρό. Τι να πω. Λοιπόν, κάτσε εσύ εδώ και εγώ θα πάω κάτω να την ηρεμήσω. Αυτό είναι εξαπλωμένος. Καλέ σου λέω θα τον ηρεμήσω, εγώ μη σε νοιάζει, ξέρω. Τερέζα, μη μ' αφήνεις, δεν μπορώ να σας αφήσω μόνη με κάποιον που πληροφορεί. Κάτω λίγο μαζί σου. Από να προσέχετε. Φοβάσαι καλέ. Εσύ αν χτυπήσεις κάτι τηλέφωνο μεταξύ το παίρνεις, εντάξει. Ερχόμαστε. Αχ, Θεέ μου, αυτός είναι ικανός να τους σκοτώσει. Την αστυνομία. Θα πάρω γρήγορα την αστυνομία. Έλα, Τερέζα, εσύ είσαι. Ορίστε. Δεν είσαι η Τερέζα. Όχι, είμαι η ξαδέρφη της Ζωζέτ. Α, εσύ είσαι Ζωζέτ. Ναι, πού με ξέρετε. Μου έχει μιλήσει για σένα η Τερέζα. Τι κάνεις, Ζωζέτ? Αχ, κλείστα μέσα στη γραμμή, πρέπει να κάνουμε διέθετο γρήγορα. Γιατί βιάζεσαι, μωρό μου? Όποιος βιάζεται πεθαίνει γρήγορα. Μα ακριβώς επειδή θέλω να πεθάνω, βιάζομαι. Ηρέμησε, αγάπη μου. Κάθισε σε μια καρέκλα και ηρέμησε. Δεν κάνει να αγχώνεται μια τόσο όμορφη κοπέλα σαν εσένα. Δεν τα ξέρετε που είμαι όμορφη. Από τη φωνή σε καταλαβαίνω. Φαίνονται αυτά. Και πώς νομίζετε ότι είμαι δηλαδή. Είσαι ψηλή, ξανθιά, με πράσινα κατήσια μάτια και υπέροχο σώμα. Ακριβώς έτσι είμαι. Είδες που το κατάλαβα εγώ. Και το βυζάκι σου όπως είναι? Είναι αισθητό, είναι πολύ αισθητό. Αρκετά. Άρα στην ηλικία μου. Και για πες μου,
σκυλοτάκι σου τι χρώμα έχει? Μα τι είναι αυτά που κάνω, κυρία μου? Μπέζ. Α, μπέζ είναι το βρακάκι μας. Έχει και για αυτό την Μαργαρίτα μπροστά. Θα στη δαγκώσω εγώ τη Μαργαρίτα. Μα τι λόγια είναι αυτά, επιτρέπεστε. Έλα τώρα, πες μου. Και πες από τη Μαργαρίτα τι είναι, μωρό μου. Α, ρωτάτε πολλά. Θα σας κλείσω το τηλέφωνο. Η πεταλουδίτσα μου είναι. Θα στην πιάσω εγώ την πεταλουδίτσα με την απόχη μου. Μεγάλη εποχή. Εσύ πώς τη θες, μωρό μου? Μα τι αδιάκριτες ερωτήσεις είναι αυτές? Δεν νομίζετε ότι με είχαν να δώσω πρώτο τυχόν άντρα που θα βρεθεί μπροστά μου? Όχι βέβαια. Έτσι, μπράβο. Εσύ παρακολουθές. Τι φοράς? Μήπως φοράς βρεμένο φανελάκι? Ναι, βρεμένο είναι το φανελάκι μου. Μούλια. Και διαγράφει τις καμπύλες στο σπίτι σου και στη βέρα σου κολάτσα. Βέβαια. Δεν είναι στενό. Πολύ στενό. Τσίτα μου έρχεται. Τσίτα. Και πού σε στενεύεις? Εκεί που ξέρεις, μάτια μου. Και δεν στο στενό. Θέλεις να το βγάλω, μανάρα μου? Άμα σε στενεύει τόσο πολύ. Βγάλε το. Το βγάλα. Ναι, μια σταγόνα κυλάει αργά-αργά στο στέρνο μου. Κατεβαίνει στο στομάχι μου. Κατεβαίνει στον αφαλό μου. Κατεβαίνει στην κοιλιά μου. Τι είπες, αγάπη μου? Συγγνώμη, πρέπει να κλείσω μέσα στο τηλέφωνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για Μη, αστικά. τι έκανα, λέει άνθρωποι πάνω στον κόσμο. Καλησπέρα. Βασίλης, Αυτό αυτός είναι η ζωή είναι δικιά. Η ζωή είναι για παντού. Όχι, άλλο θέλω να πω. Αν είναι εδώ η γραμμή συμπαράστασης, η ζωή είναι δικιά. Α, ναι, αυτό ρωτάτε. Εδώ είναι, ναι. Μπορώ να περάσω? Βέβαια, περάστε. Ευχαριστώ. Ξέρετε, δεν είμαι εδώ υπεύθυνη να σας υπηρετήσει. Μόνο θα έρθει να είναι. Θα περιμένω. Εσείς είστε φίλοι εδώ των παιδιών ή πελάτησα? Πελάτησα. Όχι, είστε απελπισμένοι. Λέτε να μην πήρε η χαρά και να έρθω μέχρι εδώ. Όλοι με ένα πρόβλημα, ας πούμε, τελικά. Αχ.